Αυτό είναι στραγγιστήρι, όπως βλέπετε, παραδοσιακά θα μιλήσω. Αυτό λέγεται διαπλασίμετρο. Αυτό λέγεται διαπλασίμετρο. Το πρώτο που θα ξεκινήσει θα είναι αυτό εδώ. Τι κάνω. Αυτό είναι το σύμβολο. Θα θα ονοματίσω τώρα και μετά ξεκινάμε. Αυτό είναι μπομόμετρο. Θα μετρήσουμε βαθμούς μπομέ. Μπομόμετρο. Θα συνδυαστεί με αυτό το ογκομετρικό κύλινο. Παίρνει 100 ml. Εδώ θα μετρήσουμε βαθμούς μπομέ. Λοιπόν, αυτό είναι μεταπισουλφίτ. Δεν θα πει. Είναι συντηρητικό. Στόχος μας είναι να κάνουμε βιολογικό κρασί. Άρα δεν θέλουμε χημικά. Ούτε στο αμπελάκι, θα το δούμε. Ούτε στο αμπελάκι δεν θέλουμε αυτοπροστασία, φυτοπαθολογικά, χημικά σκευάσματα, αλλά ούτε και συντηρητικό. Μεταπισουλφίτ. Κύριε, μην θέλετε να ξέρετε που το αγοράσαμε. Φυσικά αυτά τα ξέρετε. Είναι από το μανάβι, άρα δεν ξέρουμε. Τι έχει βάλει ο αμπελούκος. Όχι ο μανάβης, ο αμπελούκος. Διάφορα σημεία. Τώρα, αυτό θα φτιάξουμε μια σαγόνηση να πω. Θέλω ένα κομμάτι χαρτί, κάπου εκεί πρέπει να έχουμε, και νεράκι κάπου έχω εκεί, κατά εκεί νεράκι. Αυτό είναι νόπλευμα, είναι νερό. Μια σαγόνα νερό, το κλείνω. Βγάζετε γυαλιά σου φυσικά. Θα δουλέψει το φως. Εγώ βλέπω 20. Το κόλληνο βάλαμε είναι 21. Δεν βλέπω μόνο 20%. Μετά από μόνοι σας μπορείτε να το δείτε. Να στάξουμε για τέτοιο. Λοιπόν, το επόμενο είναι αυτό σου τα είναι. Θα ρίξω το επόμενο. Το χαρτάκι με το νερό. Αυτό πετύχασε ένα λεπτό. Το σκουπίζω, θα δεις το προηγούμενο. Μία σταγόνα. Μία σταγόνα αρκεί. Δεν είναι 18 και κάτι. Αυτό είναι λιγότερο γλυκό. Είναι δείκτης διάφρασης. Εγώ εξηγώ παράλληλα. Αυτό που είδαμε, ας πούμε, το 21. Δέστε λίγο πολύ. Αυτό είναι το βαθμό μπομόμετρο, έτσι. Λοιπόν, αυτή είναι η βαθμή μπομέ. Μας ενδιαφέρει το κόκκινο κρασί. Θέλουμε να κάνουμε κόκκινο κρασί. Τα μπομέτρα είναι 13. Αυτό τώρα που μετρήσαμε. Όχι, αυτό είναι 23. Τέλεια. Αυτό που μετρήσαμε τώρα λέγεται σταφυλοζάχαρο. 25 είναι. Είπαμε 21. Αυτό που μετρήσαμε είναι σταφυλοζάχαρο. Ελάτε λίγο να δείτε. Ήταν 21. Άρα εδώ. Εντάξει, 21 μετρήσαμε στο πρώτο. 21 σημαίνει πηγαίνω σε βαθμό με 12. Άρα μου λείπει μια μονάδα. Το προηγούμενο ήταν κοντά στο 18. Εδώ, 24. Μου λείπουν 3 μονάδες. Καταλαβαίνετε. Άρα το σταφύλι μας δεν είναι και πολύ γλυκό. Θέλει να το βοηθήσουμε λίγο. Τώρα ακούω ότι μετρήσατε 23. 24, μετρήσαμε 23, δέστε 24, δέστε το λίγο. Σημαίνει 13. Άρα θέλουμε αυτό να δείχνει 23 τουλάχιστον. Τι πάνε. Φυσικά να το δούμε, να αφήσουμε το σταφύλι. Πώς το πούμε, κύριε? Αυτή είναι καλή μάτια, τι θα την πρώτο καθάτε. Ωραίο καμεραμάν βρήκατε, ρε. Πιστεύω. Πονιό. Να πάρουμε φωτογραφίες. Μπορείς να πεις. Λίγο άκρη να βγάζουμε τώρα. Πού πας, χωρίς πρόβλημα. Ωραία, χαβαλέ. Κατάκρινε πριν Λίνα. Μόνο για να πατάς τα φύλλα είσαι. Την αποθανατή να μην δείχνετε. Άρα το σημαντικό είναι. Έτσι δυνατά. Με το ένα, με το
Αυτό το πράγμα μα μπει στο ίντερνετ. Κάτσε βίντεο. Παιδιά, λίγο άκρη. Άκρη. Στέλιο, κάτω που πας σου σήκωσε μανίκια. Εσύ μανίκια δεν μπορείς. Στέλιο. Κάμε εδώ. Θα την πας και εσύ. Βάλτε κύριε, βάλτε. Πάτα καλά. Σε τι πάρτι την κάλεσα. Κοίτα εδώ αγόρι. Τι πας να Τα δικά πας. σου 8,1 μεγαπίξελ. Αυτό το έβαλα για να πατήσουν μετά όταν θα βγουν από εκεί. Τι θα πατάνε. Ας πατάνε στη λεκάνη κύριε. Το βάλω στο Έλα, σε έβαλα. Πήρες δύο πολλά. Έκανες το δυο στο κρασί. Κύριε Δεν Χριστό. βλέπουμε την κάμερα, βάλει την Να λίτα. πατάτε με το μαξιλαράκι. Με αυτό με το μαξιλαράκι. Το μαξιλαράκι. Δροσεράδωνα. Σε λίγο Νόφτε. Πού είσαι να σε πάρουμε το κουκαλάκι. Έλα νεόφυτε μπροστά. Καλύφθηκε. Κύριε, είναι παγωμένα. Η Σακίνη μην τραβάς. Σακίνη. Εμένα δεν βάλεις ρε πια Είναι παγωμένα. Ένα zoom στο Μιλονόπουλο. Τώρα μπορείς να το σταματήσεις εδώ. Εδώ η καλή. Πάνε λίγο άκρη. Έλα, κάνε με. Φύγεσαι. Κάμερα μάτια πίσω. Ραφαήλ. Ραφαήλ. Θα προσθέσεις μετά, Πάμε μια βόλτα. Γεια. Καλά τα πατάτε. Αν δεν κοιμάμαι. Και μια η ώρα. Αν δεν κοιμάμαι. Πόσο μόνο 3 λεπτά κάτσε να το συνεχίσουμε. 10 η ώρα κοιμάσαι. Αποθήκευση. Μετά από το φροντιστήριο. Τόσο καλή. Πέντε. Ειδικά Σαββάτο. Αυτό να μου πεις. Θα βάζω 4. Καθημερινές. 4 γυρνάω το κλαμπ ρεζόρ. Ναι, αυτό λέω. Να μην κοιμηθήσεις 5. Πάνω στο... Τι ξυπάει και στο κλαμπ η Σακίνη. Δεν θα δεις εμένα από Να κάνω. Εσύ θα πατήσεις. δεν θα μείνει τίποτα. Εντάξει, κάντε αυτό που έκανε. Και τα δύο μπορεί να γίνουν. Να κάνω. Είστε. Κάτι στην ελιβάτη χρειάζεται. Γεια σου Μέρη. Και εμείς τι ήρθαμε να κάνουμε. Να βοηθήσω κύριε. Εσύ δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Αυτό που λέει. Κάντε και εσείς κάτι έτσι αυτό που κάνουμε εδώ. Ένα λίγο πιο εδώ Στέλιο. Δεν έχασα και φροντιστήριο θα πω ότι... Αυτό που λέει. Ρε, έχει ποτάκι στην κάμερα. Συνεχίζουμε, αυτό θα κάνουμε. Περιμένετε. Άκρη. Γεια σου Μέρη. Να πατήσουμε στα βίνα. Ρε. Εγώ τα κάνω κάποια κύριε. Κύριε, να σου πω. Δεν κάνει κάτι κάπου. Να κάνει. Το ξέρουμε κύριε, αλλά παγώσανε πιο Άρχισε κι όμως το σπίτι. Από τσιμπώνει στο φροντιστήριο. Μην τραβάς ρε. Τι τραβάω. Δεν θες να μάθει. Έλα ρε Ραφαήλ. Πλάκα μου. Τα πατήσαμε στα φιλιά. Ναι. Καλά κύριε, δεν κλείσαμε κιόλας. Κάτσε να δείξω λίγο και τον εαυτό μου Στο εδώ. ψυγείο τα έκανα. Το έχουμε. Πάει το βίντεο, δεν θέλω να με δείξει αυτό το βίντεο. Γιατί. Γιατί έδειξε το Μην βίντεο. τραβάς το Βιλορόπουλο, θα καεί το φιλό. Πού βρένε τα πόδια μου. Βλέπεις πόδια μακριά από μένα σε έσκυσα. Κύριε, πού να μην τα πετάει τις βρώμοδα πόδια. Πάρε τις ποδάρες σου ρε. Δόμνα, χρειάζεσαι μήπως τη σπουγγαρίστρα. Μελανιασμένα όλα χέρια που πάνε. Πληροφορείς ότι έχεις μελανιασμένα πόδια όντως και βρέχει. Τραβάς βίντεο, τράβα ρε, τράβα το. Πέτα το! Μην πάει έτσι. Κύριε, εγώ που πλένω πόδια. Εδώ στη λεκάνη. Νερό. Πού το νερό. Τώρα θα βάλουμε. Έχω και δουλειά έξω. Κύριε, αυτό τι είναι. Να βάλω τα ποδία μου εδώ μέσα. Αυτό είναι σιγαριά. Ήθελα να το Κύριε, να σηκώσω το παντελόνι. Κι εγώ να μπω εδώ μέσα. Περίμενε. Α, να το νερό. Τράλα, τράλα. Κύριε, ένα στραγγιστήρι βλέπεις μετά. Τώρα θα πάρουμε το μαξιλοροφίδι. Στη μέση μου. Για την κάτση μαξιλάρι. Ένα κινητό χτυπάει. Και βλέπουμε τη Λίνα που ετοιμάζεται να εισχωρήσει μέσα στα σταφύλια. Όποιος πρέπει να φύγει. Με πολλή προσπάθεια. Δώσε. Ποιος
Να πω τελειώνω. Με τραβάς βίντεο ρε. Και ποιος την ακούει, φέρε μου λίγο το παπούτσι μου. Όλα κάνω. Χρήστο, πάτσε στο φίλια, βέβαια είναι. Πειράζει το θέμα. Σε πληροφοράτε με καλλιρόι. Γεια. Τράβα την Ιλονόπουλο, την κορμάρα. Κάνε λεπτά τα πάω πίσω. Πήρε το πήρε. Κύριε, γέμισε. Εσύ πάρεις λίγο νερά τώρα. Λίγο να το καθαρίσεις από κάτω. Λίγο, βγάλε Τις τρύπες λίγο καθαρίσεις. Όχι, 6 ώρες τελειώνουμε. και άσπρα πράσινο πατάκι. Μην κάνεις από το μισκινίσιο. Τράβα εμένα τώρα και μετά τη Λινέλα. Όχι, συνεχίζουμε. Να πάει. Περίμενε. Είναι τώρα εν εξελίξη. Βίντεο παίρνεις, Εγώ καμέρα δεν μπορώ να τραβήξω. Πλάκα κάνεις. Εσύ θα είσαι στο στράγγισμα. Άρα τώρα Ποιο θα βάλουμε? Τα παιδιά να βγάλεις φωτογραφίες. το μιλά. Μπορείς, να και την μπλε πάρε. Παραγγέλτη, θέλω να βγάλεις φωτογραφίες. Να βγάλω εγώ. Παρακαλώ λίγο από εδώ. Δεν το ρίξω. Κύριε, να κρατήσω εδώ. Μας κάνει φωτό. Ποιος θα σε είπε? Κύριε, εδώ πέρα να το κάνουμε. Τι είναι αυτό? Παταλίνα. Πατάρα, φαΐ, πατάρα. Λίνα. Λίνα, πρόσεχε μην πας κάποια λίστρα και βρεθείς κάτι. Σοβαρά. Πού να βάλω? Ωρε, φεύγουμε. Τουλάχιστον κύριε είμαστε στα βασικά. Πρέπει να πέσει. Κύριε, γεια σας. Πώς έγινε τώρα αυτό? Κάτσε, εγώ θα καμίσω να κάνω. Κύριε, άντε. Εδώ έφυγε. Το καλύτερο σταφύλι, λέει βγαίνει, το καλύτερο σταφύλι βγαίνει Από τους μαθητές. από πόδια που φοράνε παπούτσι 38. Ισακίδη, μου το είπε η μαμά μου ότι φορά 45. Ότι δεν θα παπούτσια. Πόδια πρέπει. Άκρη, άλλη πίσω, άκρη. Ότι έχω ποδάρα. Ποδαράρα. Κάμερα μάνου, Πασχάλης τώρα αυτή τη στιγμή. Τη διαδικασία περνούν τα πόδια. Πάνω από το μηχανικό. Δέστε αυτό που πατήσαμε την φάση εδώ που στρατήσαμε. Βλέπετε την φάση εδώ. Σταμάτα. Αχ, ωραία. Θα το μαζέψω για αυτό. Αυτό θα ξαναπατηθεί. Θα βγάλουμε την καρδούλα εδώ. Πάτα. Κουράστηκε. Δεν κουράστηκε πάτα. Πάτα ρε. Πάτα ρε. Δεν έχεις κάνει μιλίκι. Δύναμη δεν έχει να πατήσει. Να με πάρει τσούξ κύριε. Τι είχα κύριε. Τι είσαι ρε, άμπαλος είσαι. Να δούμε και εσένα. Γιατί, τι θα πατήσω κι εγώ. Λάγε κάνετε. Αυτά πατηθεί. Κάνε, έπινες να πατήσεις. Έπινες να πόδια αυτό. Θα πατήσω κι εγώ. Το πιο γλυκό και εσύ είσαι εδώ. Θα μας κολλήσει μελανίνη ο Παναγιώτης κύριε. Εγώ ο γλυκός του πιο γλυκό θα βγάλω.